Γεια σας παιδιά, διάλεξη Hero εδώ με το Xperia Arc. Σήμερα ήρθε. Λοιπόν, 8,1 MP κάμερα, HDMI, υπάρχει θύρα, 8,1 είναι MP κάμερα, 4,2 inches η οθόνη και βγάζει HD video recording. Ωραία, πάμε να το κάνουμε ένα unboxing. Εδώ. Εδώ. Ωραία. Ορίστε. Να το τηλέφωνο. $4,2 inches η οθόνη, εδώ πέρα. Η θύρα HDMI, από πάνω Mini HD. Να δούμε τι έχει μέσα στο κουτί. Λοιπόν, η μπαταρία του 1500 mAh, το καλώδιο USB και αυτό πρέπει να είναι το HDMI εδώ πέρα, φορτιστής, εδώ πέρα μπαίνει η θύρα USB, τα ακουστικά, οδηγίες χρήσης και αυτή εδώ είναι η κάρτα Xperia Club. Δεν ξέρω για ποιο λόγο τι κάνει, μάλλον κατεβάζουμε δωρεάν εφαρμογές, κάτι τέτοιο. Καλώς ήρθατε στον κόσμο του Xperia Club. Όχι, είναι εκπτώσεις σε για ορισμένα προϊόντα. Ορίστε. Λοιπόν, αυτό ήταν. Ευχαριστώ πολύ.